Θα αλλάξουμε τώρα κλίμα, κυρίες και κύριοι. Θα πάμε στην επίσκεψη του Πρωθυπουργού και το τι υπόθηκε στην σύσκεψη που είχε με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Γιατί, όπως είδαμε, κύριος ο Πρωθυπουργός προχωράει πολύ δυναμικά και στηρίζει πολύ το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας και με όσα είπε κατά διάρκεια της ομιλίας του. Έχουμε στο κεντρικό δελτίο του ΓΟΕΣ τον κύριο Θόδωρο Θοδουλίδη, τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε πρίτανη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Βακασά. Να είστε καλά. Καταρχήν, να έρθω στα συμπεράσματα αυτής της σύσκεψης που είχατε με τον Πρωθυπουργό και από ό,τι βλέπουμε ότι ο Πρωθυπουργός για μία ακόμη φορά όχι μόνο στηρίζει το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, αλλά θέλει να είναι και μπροστάρης των εξελίξεων στην περιοχή μας. Για πείτε μας λίγο στον απόϊχο της επίσκεψης και τα όσα θετικά υπόθηκαν. Ήταν μία πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία αυτή η μισάωρη συνάντηση που είχαμε με τον Πρωθυπουργό και το επιτελείο του. Υπήρξε πολύ μεγάλη προβολή για το Πανεπιστήμιό μας πανελλαδικά και είχαμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε την ταυτότητα τη σημερινή του Πανεπιστημίου μας στον Πρωθυπουργό, αλλά και τις σκέψεις μας για το ρόλο που μπορεί αυτό να παίξει κατά τη διάρκεια της μετάβασης στη μεταλλινίτη εποχή, ώστε αυτή η μετάβαση να είναι και δίκαιη και βιώσιμη. Πού επικεντρωθήκατε, κύριε Πρίτανη, σε αυτά τα οποία παρουσιάσατε στον Κυριάκο Μητσοτάκη, δηλαδή γιατί σίγουρα είχατε μια ετοιμασία, εντάξει, γνωρίζετε το πώς λειτουργεί το Πανεπιστήμιο, τι είναι αυτά που παρουσιάσατε στον Πρωθυπουργό και θέλει το Πανεπιστήμιο τη Δυτική Μακεδονία να είναι μπροστά σε αυτές τις εξελίξεις. Γιατί εδώ έχουμε να μιλάμε για πάνω από 7 δισεκατομμύρια θα πέσουν στην περιοχή. Οπότε είπε ο Πρωθυπουργός σε αυτό το φιλόδοξο σχέδιο. Και πώς μπορείτε να συμβάλλετε εσείς σε όλες αυτές τις αλλαγές που έρχονται για την περιοχή μας. Καταρχήν, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ξεκίνησε θίγοντας το σημαντικό ρόλο που μπορεί να παίξει το Ίδρυμά μας στα ζητήματα εκπαίδευσης, κατάρτισης, επανεκπαίδευσης, επανακατάρτισης. Και όντως αυτό ήταν και ένα από τα ζητήματα που συζητήσαμε και θα το βάζαμε ούτως ή άλλως και εμείς στην συζήτηση. Παρουσιάσαμε το πλάνο που έχουμε σε χρονικό βάθος για τη δημιουργία ενός κέντρου στην περιοχή μας καινοτομίας και επιχειρηματικότητας, όπου σημαντικό ρόλο θα παίζει το Πανεπιστήμιο. Άρα μιλήσαμε για την εγκαθίδρυση ενός οικοσυστήματος έρευνας και καινοτομίας, που όπως γνωρίζετε προωθείται και από το Σχέδιο Δίκης Αναπτυξιακής Μετάβασης, με δύο αρχικούς θύλακες που αφορούν ένα τεχνολογικό πάρκο δίπλα ακριβώς στη Νέα Πανεπιστημιούπολη και έναν δεύτερο θύλακα καινοτομίας που αφορά το υδρογόνο με έδρα την Πτολεμαΐδα. Δείξαμε μάλιστα στη διάρκεια της συζήτησης και κάποιες φωτογραφίες από το υφιστάμενο κτηριολογικό πρόγραμμα του Πανεπιστημίου, τα νέα μας κτίρια, και προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση. Ένα δεύτερο ζήτημα που βάλαμε είναι η δυνατότητα που έχει το Πανεπιστήμιο να συνδράμει με τεχνική και επιστημονική υποστήριξη στην μετάβαση ΑΕ, που θα είναι ο φορέας που θα διαχειριστεί όλη αυτή τη διαδικασία της απολιγνητοποίησης. Ένα τρίτο ζήτημα που βάλαμε είναι κάποιες σκέψεις που έχουμε για τη διεθνοποίηση του Πανεπιστημίου με ίδρυση αγγλόφωνων προγραμμάτων σπουδών. Και τέλος, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός έθεσε και το ζήτημα της ενδεχόμενης συμμετοχής μας στο παρατηρητήριο μετάβασης. Αυτό τώρα αναλόγως αν θα ενταχθεί στο ίδιο το σύστημα διακυβέρνησης της μετάβασης ή αν θα είναι κάποια ανεξάρτητη αρχή που θα παρακολουθεί αυτά τα ζητήματα. Μείνατε ικανοποιημένος με το ρόλο που θέλει να δώσει στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός? Και με όλα αυτά, δηλαδή, γιατί σε μια τέτοια επίσκεψη, η οποία κράτησε αρκετές ώρες στην περιοχή μας, οι επιλογές ήταν Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, επιχειρηματίες και τοπικοί φορείς. Δηλαδή, σας είχε πάρα πολύ ψηλά ο Πρωθυπουργός. Έμεινα πολύ ικανοποιημένος και νομίζω ότι και ο ίδιος έμεινε ικανοποιημένος και αυτό φάνηκε στη διπλή αναφορά προς το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας κατά τη διάρκεια της συζήτησης στο Μεγάλο Αμφιθέατρο στην περιφέρεια. Επειδή μιλήσατε πριν για το υδρογόνο, είστε αισιόδοξος?
Και το λέω σε έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολείται τελευταία. Είστε αισιόδοξος ότι μπορεί να προχωρήσει αυτό το εγχείρημα στην περιοχή? Το έχει πολύ ψηλά ο Γιώργος ο Κασαπίδης. Περιφερειάρχης της Δυτικής Μακεδονίας, συνέχεια σε όλες τις συζητήσεις που λέει για το υδρογόνο. Είναι αισιόδοξος ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, ο Θόδωρος ο Θοδήλος, ότι μπορεί να προχωρήσει το υδρογόνο στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας? Εκ του ρόλου μου θα πρέπει να είμαι αισιόδοξος. Δηλαδή, αν είναι, δεν είναι αισιόδοξο ένα πανεπιστήμιο που είναι μπροστά πάνω στις τεχνολογικές εξελίξεις, ποιος θα είναι? Ξέρετε, κύριε Βακρατσά, είναι ζητήματα αυτά που ούτε μπορούσαμε να έχουμε προβλέψει. Και θυμάμαι, χαρακτηριστικά μία συνάντηση φορέων για ενεργειακά ζητήματα περίπου 10 χρόνια πριν στο Κοβεντάριο, που από κάποιον καθηγητή τότε του Τμήματος Μηχανολόγων Μηχανικών είχε γίνει μία παρουσίαση σε θέματα υδρογόνου και εισέπραξε τότε, θυμάμαι, πολλά ειρωνικά σχόλια. Και βλέπετε, 10 χρόνια μετά, το υδρογόνο είναι στο επίκεντρο της επιστημονικής αλλά και της πολιτικής προσοχής. Μα τότε το λέγατε, καλά λέτε εσείς, γιατί όταν το παρουσίασε το 19 και ο Γιώργος ο Κασαπίδης στο εκθεσιακό, η Μαρία Σπυράκη, ευρωβουλευτής Νέας Δημοκρατίας, δεν της ψιλοάρεσε και πολύ ή δεν το πίστευε, είναι αυτό που λέτε εσείς? Ο καλύτερος συγγραφέας, λέμε, επιστημονικής φαντασίας, κύριε Βακρατσά, ξέρετε ποιος είναι? Η ίδια η ζωή. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε όχι τι θα γίνει σε 10 χρόνια, ούτε σε 2 και 3. Ας είμαστε λοιπόν αισιόδοξοι. Τι άλλο έτσι, για να κλείσουμε το θέμα της επίσκεψης του Πρωθυπουργού, επειδή ήσασταν και στη σύσκεψη μέσα των τοπικών φορέων, είναι κοντά σας οι τοπικοί φορείς? Δηλαδή, εδώ βλέπουμε ολόκληρη κυβέρνηση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός στηρίζει το Πανεπιστήμιο. Είναι κοντά σας οι τοπικοί φορείς σε όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που παίρνετε και σε όλα αυτά τα σημαντικά πράγματα που καλείστε να λάβετε το επόμενο διάστημα? Αντί να σχολιάσω την ερώτησή σας, θα σας αναφέρω τι μου υπόθηκε από τον Υφυπουργό, τον κύριο Συρίγο, κατά την επίσκεψή του στην περιοχή μας, όπου είδε όλους τους αυτοδιοικητικούς και πέρασε από όλα τα παραρτήματα του Πανεπιστημίου και στις 5 πόλεις. Μας είπε λοιπόν, πρώτη φορά βλέπω πανελλαδικά πανεπιστήμιο που να υποστηρίζεται τόσο πολύ από τους φορείς και να έχει τόση στενή συνεργασία μαζί τους. Και είναι γεγονός ότι έχουμε πάρα πολλές συνεργασίες, έχουμε υπογράψει πάρα πολλά μνημόνια με όλους τους φορείς, μας υποστηρίζουν όλα τα επιμελητήρια. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Και κλείνοντας γι' αυτό, όσον αφορά το Πανεπιστήμιο, θα ήθελα και ένα σχόλιο. Τώρα, εντάξει, δεν μπαίνετε στην πολιτική τέτοια, αλλά ένα συνεργάτη του Πανεπιστημίου, που είναι ο κ. Θεοφύλακτος, ο πρώην βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, είπε ότι η επαφή του Πρωθυπουργού με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας που πρόταξε, κάνοντας μια δήλωση στην ηλεκτρονική εφημερίδα Kozana.gr, ήταν υποκριτική. Εσείς εδώ μου παρουσιάσατε θετικές εξελίξεις. Εδώ ο κ. Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός, ήταν μισή ώρα μαζί σας εκεί και τι δεν είπε για το Πανεπιστήμιο? Ήταν υποκριτική η επαφή? Δεν μπορώ να σχολιάσω τώρα, ούτε θέλω να μπω σε ζητήματα πολιτικής. Το Πανεπιστήμιο δεν χαράσει πολιτική. Μάλιστα. Ωραία. Τώρα, να φύγω από αυτά. Να έρθω λίγο στη λειτουργία του Πανεπιστήμιου. Πώς λειτουργεί την τελευταία περίοδο το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας από τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά, με τα προβλήματα που υπάρχουν όσον αφορά την πανδημία και τις δυσκολίες, κύριε Πρίτανη? Νομίζω λειτουργεί υποδειγματικά. Και αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι το σύνολο σχεδόν των μαθημάτων γίνεται κανονικά διαζώσεις με όλα τα απαιτούμενα μέτρα ασφαλείας και έχουμε πολύ μικρό αριθμό κρουσμάτων σε σχέση με άλλα ιδρύματα της χώρας. Δεν έκλεισε μέχρι στιγμής από το Σεπτέμβριο κλπ. Δεν έχει κλείσει κανένα τμήμα. Δεν έχουμε αναστολή λειτουργίας κανενός τμήματος του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, νομίζω, και στις 4 και στις 5 περιοχές. Όχι, δεν έχει κλείσει. Τώρα για 1-2 μέρες η αλήθεια είναι ότι εκεί που εντοπίστηκε κάποιος μεγαλύτερος αριθμός κρουσμάτων, προληπτικά έκλεισαν ένα τμήμα, αλλά δεν υπήρξε κάτι γενικευμένο. Θυμίζω ότι έχουμε αρκετά υψηλά ποσοστά εμβολιασμών. Μπορώ να σας δώσω και κάποια νούμερα. Σε καθηγητές είμαστε γύρω στο 94%, σε λοιπό εκπαιδευτικό τεχνικό προσωπικό είμαστε γύρω στο 84% και στο διοικητικό προσωπικό είμαστε στο 80%. Στους φοιτητές είμαστε λίγο πιο χαμηλά, γύρω στο 70% κάτι τα 100.
Πάντως ένας φοιτητής ο οποίος έρχεται για μάθημα στα διαζώσεις και δεν είναι εμβολιασμένος, υπάρχει διαδικασία του rapid test για να εισέλθει σε κάποιο τμήμα. Τι ισχύει, βέβαια, κύριε Πριτανή? Βέβαια, σύμφωνα με τον νόμο απαιτούνται 2 rapid εβδομαδιαίως και γίνεται κανονικά έλεγχος στα σημεία εισόδου της Πανεπιστημιούπολης. Είναι πολύ αυστηρός ο έλεγχος και γίνονται και δειγματοληπτικοί έλεγχοι μέσα στην Πανεπιστημιούπολη. Πάντως δεν περιμένετε αυτή την εξέλιξη, δηλαδή με την έννοια ότι σας φόβεζε λίγο ότι μήπως δούμε κάποια έτσι ζητήματα και αναγκαστεί να υπάρχει αναστολή τμήματων. Τελικά μέχρι στιγμής δεν υπήρξαν προβλήματα. Όχι. Μακάρι, μακάρι και έτσι να συνεχιστεί. Τώρα, επειδή μιλάμε και για τον Πανεπιστημιακό... Βέβαια, κάνει πολύ καλή δουλειά τα αρμόδια διοικητικά τμήματα, η Υγειονομική Επιτροπή του Πανεπιστημίου. Είναι δύσκολο ο έλεγχος, δηλαδή έχετε προσωπικό εξτρά που κάνει τον έλεγχο του φοιτητή όταν έρχεται στο Πανεπιστήμιο? Πώς γίνεται, πώς μπαίνει κάποιος μέσα στην αίθουσα? Υπάρχει προσωπικό που κάνει τον έλεγχο, τι γίνεται? Έχει υπάρξει χρηματοδότηση προς όλα τα πανεπιστημιακά ιδρύματα από το Υπουργείο Παιδείας. Ναι. Έτσι και εμείς χρηματοδοτηθήκαμε και με ταχείες διαδικασίες όπως προβλέπονταν, μέσω εταιριών φύλαξης, με τις οποίες ήδη συνεργαζόμαστε, προσλάβαμε προσωπικό, το οποίο είναι αρμόδιο μόνο για αυτήν την δουλειά. Τώρα, αν θυμάμαι καλά τα νούμερα, περίπου 40 άνθρωποι, ίσως και λίγο παραπάνω, στις 5 πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας όπου υπάρχουν πανεπιστημιακά τμήματα. Ο έλεγχος δεν γίνεται στην είσοδο, τώρα για τα κύλα μιλώντας, που είναι ο κύριος όγκος των φοιτητών, δεν γίνεται στην είσοδο των κτηρίων, αλλά γίνεται στις 2 εισόδους της Πανεπιστημίουπολης, την πάνω και την κάτω. Είναι πολύ αυστηρός. Για να εισέλθει κάποιος, δηλαδή, στον χώρο του Ιδρύματος, μάλιστα. Ναι. Ωραία. Τώρα, πριν έρθω λίγο στο κτηριακό, έτσι, υπάρχει προβληματισμός στην Βρετανική Αρχή, στο Βρετανικό Συμβούλιο, πώς θα εξελιχθεί η λειτουργία του Πανεπιστημίου? Είδαμε φέτος ότι προβληματιστήκατε κάποια στιγμή με τους εισακταίους, με τους φοιτητές που ήρθανε. Υπάρχει ανησυχία. Παρότι εδώ βλέπουμε ότι η κυβέρνηση υποστηρίζει το Πανεπιστήμιο, αλλά ο φόβος μη δούμε να κλείνουν και τμήματα. Ο προηγούμενος καλεσμένος του Κεντρικού Δελτίου Ειδήσεων του ΓΑΣ, ο Δήμαρχος Γεβρών και Πρόεδρος της ΠΕΤ, το εξέφρασε ότι υπάρχει μια ανησυχία και φοβόμαστε μήπως δούμε του χρόνου να μην υπάρχουν φοιτητές στα Γρεβενά. Θα υπάρχει κάποιο σχεδιασμό στο επόμενο χρονικό διάστημα για να πείσετε και περισσότερους φοιτητές να είναι πιο ελκυστικά τα τμήματα? Τι σκέφτεστε να κάνετε, κύριε Πρίτανη? Νομίζω ότι με το σύστημα που θα εφαρμοστεί των πανελλαδικών εξετάσεων για πρώτη φορά με το διπλό μηχανογραφικό του χρόνου του καλοκαίρι, τα πράγματα θα είναι ελαφρώς καλύτερα από την προηγούμενη χρονιά όσον αφορά τον αριθμό των φοιτητών που περνούν στα τμήματά μας. Από εκεί και πέρα, βλέποντας το Υπουργείο ότι πανελλαδικά έχουν υπάρξει κάποια τμήματα στα οποία δεν υπήρξε ενδιαφέρον, ζήτησε από όλα τα πανεπιστήμια να προβούν σε προτάσεις αναδιάταξη του ακαδημαϊκού χάρτη. Εμείς βρισκόμαστε σε μια τέτοια εσωτερική διαδικασία συζήτησης και έχουμε εντοπίσει κάποια τμήματα στα οποία θα προβούμε σε αλλαγές κυρίως αντικειμένου ώστε να καταστούν πιο ελκυστικά. Το θέμα βέβαια με την ελκυστικότητα... Το λέγατε μήπως δούμε και τους τοπικούς φορείς παράδειγμα να προχωρήσουν και να στηρίξουν αυτή τη δράση του Πανεπιστημίου, ώστε να πούμε ότι υπάρχουν ελκυστικά τμήματα, ότι το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας είναι ένας σημαντικός πυλώνας της περιοχής και να δούμε να έρχονται φοιτητές. Δεν είναι κακό αυτό. Ναι. Εδώ υπάρχει τώρα ένα ζήτημα, γιατί από τη μία ζητούνται τμήματα με ελκυστικούς τίτλους και από την άλλη όταν κάνεις μία έρευνα αγοράς ή μία μελέτη ακόμη και με την βοήθεια εξειδικευμένων συμβούλων και βλέπεις ποια είναι τα αντικείμενα που ζητούνται στην πανευρωπαϊκά, ας πούμε. Κάνεις λοιπόν μία τέτοια πρόταση, έρχεται το Υπουργείο ή όποιος φορέας και σου λέει αυτό είναι πάρα πολύ εξειδικευμένο, δεν κάνει για προπτυχιακό, κάνει μόνο για μεταπτυχιακό. Ή αυτό το αντικείμενο δεν έχει επαγγελματικά δικαιώματα φερρυπίν στο τεχνικό επιμελητήριο. Άρα, από τη μία ζητάμε ελκυστικά τμήματα
και από την άλλη δεν δεχόμαστε τις προτάσεις αυτές τις εξειδικευμένες, οι οποίες όμως εξυπηρετούν τις, τις ανάγκες της αγοράς. Άστε. Τώρα, ανέφερε και στο κτηριακό. Πού βρισκόμαστε όσον αφορά το νέο κτίριο που βρίσκεται στην ΖΕΠ? Τελειώνει φέτος, δηλαδή από την νέα ακαδημαϊκή χρονιά, από τον Σεπτέμβριο θα παραδοθεί, θα είστε στους νέους χώρους? Πού είναι το χρονοδιάγραμμα? Τελειώσαμε? Ο εργολάβος θα παραδώσει, ως φαίνεται, αυτή την ακαδημαϊκή χρονιά τα κτίρια, που θυμίζω ότι αφορούν το κτίριο διοίκησης και τα εκπαιδευτήρια, στα οποία θα μετακινηθούν τρία τμήματα: ηλεκτρολόγων μηχανικών, μηχανολόγων μηχανικών και χημικών μηχανικών. Ταυτόχρονα τρέχουν και τρεις διεθνείς διαγωνισμοί που αφορούν, όπως λέμε, τον ξενοδοχειακό εξοπλισμό, γραφεία δηλαδή, έδρανα, τα δίκτυα και τα υπολογιστικά συστήματα. Εκεί υπάρχει μία μικρή, ας το πούμε, εμπλοκή, ξέρετε, οι συνήθεις διαμάχες και προσφυγές μεταξύ των εταιριών. Ευελπιστούμε ότι θα λήξει αυτή η υπόθεση και θα μετακινηθούμε στην ΖΕΠ, έτσι ώστε να ξεκινήσουν τα μαθήματα από το Σεπτέμβριο του 2022. Άρα, δηλαδή, η διοίκηση θα φύγει από τα Κύλα, από το παλιό κτίριο, το πρώην κτίριο του ΤΕΙ, και θα μεταφερθείτε στην ΖΕΠ. Η διοίκηση θα είναι και η πρώτη που θα μετακινηθεί. Τώρα, εάν δεν τελεσφορήσει αυτή η διαδικασία με τις προσφυγές και όλα αυτά τα προβλήματα, έχω ζητήσει από την τεχνική μου υπηρεσία να μετακινηθούμε στη ΖΕΠ με τον υπάρχοντα εξοπλισμό, και αυτός είναι αρκετός και περιλαμβάνει όλο τον εξοπλισμό στα κτίρια που βρίσκονται μέσα στην Κοζάνη, στις πολυκατοικίες της Κοζάνης. Ωραία. Και να έρθω και σε ένα άλλο θέμα, έτσι, να κλείσουμε λίγο. Είδαμε σήμερα και ένα δημοσίευμα, έχουμε και κάποιες απεντάξεις έργων σε διάφορους φορείς εδώ της περιοχής, στη ΔΕΙΑΚ, στο Δήμο, στο Μελητήριο, στο Πανεπιστήμιο. Κύριε Πρίτανη, ένα σχόλιο θα ήθελα. Τι γίνεται εκεί και τώρα, και αν υπάρχει κάποια διαδικασία να το δείτε, χάνονται αυτά τα χρήματα κλπ, πηγαίνουν αλλού? Τι γίνεται ακριβώς? Με έκπληξη πληροφορήθηκα αυτές τις απεντάξεις. Είδα ένα δημοσίευμα στην ηλεκτρονική εφημερίδα kozana.gr σήμερα, ναι. Γιατί αυτές οι απεντάξεις σημαίνουν αυτόματα και χάσιμο θέσεων εργασίας σε υψηλό επιστημονικό προσωπικό για την περιοχή μας. Δεν γνωρίζω λεπτομέρειες, θα έχω αύριο καλύτερη πληροφόρηση από τις υπηρεσίες μου. Ελπίζω μόνο... Σας ανησυχεί όμως αυτό να υπάρχουν αυτές οι απεντάξεις, κύριε Πρίτανη? Ελπίζω ότι αυτά τα χρήματα που δεν απορροφώνται μένουν τουλάχιστον στην περιφέρεια και δεν πάνε προς άλλες περιφέρειες. Οι επόμενες κινήσεις ποιες είναι? Δηλαδή, όταν πετάσετε ένα έργο, ξανακατευθύνθετε φάκελος με ό,τι υπάρχει ελπή για να ενταχθεί? Ποια είναι η διαδικασία? Υπάρχει διαδικασία ενστάσεων. Μάλιστα. Θα το δούμε. Αλλά σας βλέπω προβληματισμένο. Δηλαδή, φοβάστε, χάνονται θέσεις εργασίας και φοβάστε να μην χαθούν τα χρήματα, πάνε κάπου αλλού? Αυτό είναι ζήτημα που πρέπει να το δει η διαχειριστική αρχή, δεν είναι? Μάλιστα. Το γνωρίζει καλύτερα η διαχειριστική, και δεν είναι οι απεντάξεις μόνο από το δημοσίευμα που αναφέρατε, τη συγκεκριμένη πρόταση. Υπάρχουν και άλλες. Και σε άλλες προτάσεις απεντάξεις. Ναι. Ας ελπίσουμε να μην ξαναδούμε. Απ' την άλλη, βέβαια, υπάρχουν και μεγάλες εντάξεις, έτσι. Όπως για παράδειγμα. Να τις αναφέρουμε για τις εντάξεις. Μην λέμε μόνο τις απεντάξεις. Ναι, σωστό και αυτό. Ναι, μάλιστα. Μπορούμε να αναφερθούμε και στις. Έχουμε και άλλες εντάξεις έργων, κάτι που μπορούμε να πούμε και να κλείσουμε με αυτό? Θα έχουμε πλήρη λίστα το επόμενο χρονικό διάστημα. Υπάρχει, βέβαια, πολύ μεγάλη πρόσκληση που τρέχει αυτή τη στιγμή για τις τεχνικές μελέτες που αφορούν το μελλοντικό κτηριολογικό πρόγραμμα του Πανεπιστημίου, 12,5 εκατομμύρια ευρώ, και αφορούν κτίρια σε διάφορες πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε Πρίτανη, έτσι για να κλείσουμε αυτό, εκλογές πότε έχουμε για το νέο Πρετανικό Συμβούλιο? Πότε θα πραγματοποιηθούν οι εκλογικές διαδικασίες για την ανάδειξη του νέου Πρίτανη, αν είστε ξανά υποψήφιος κλπ? Πότε είναι οι εκλογικές διαδικασίες για το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας? Η θητεία η δική μου και του Πρετανικού Συμβουλίου λήγει τον Αύγουστο του 2023. Είναι νωρίς ακόμη να μιλάμε για εκλογές, καταρχάς γιατί δεν γνωρίζουμε και ποιο θα είναι το εκλογικό σύστημα
και πώς, με ποιον τρόπο θα διοικείται ένα πανεπιστήμιο εκείνη την χρονική περίοδο. Θεωρείτε ότι μπορεί να έχουμε αλλαγές, δηλαδή να αλλάξει ο τρόπος λειτουργίας του πανεπιστημίου και της διοίκησης? Οι διαρροές και τα τροχιοδεικτικά, επιτρέψετε, δημοσιεύματα από το Υπουργείο Παιδείας, αυτό δείχνουν ότι θα έχουμε αλλαγές σε ένα σύστημα μεικτής διοίκησης που θα περιλαμβάνει και συμβούλια ιδρύματος και πρίτανη με πρίτανικό συμβούλιο. Μάλιστα. Ωραία. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας στο κεντρικό δελτίο του ΓΟΑΣΤ και ελπίζω να τα αποχρεώσετε όλα αυτά που είπε και ο Πρωθυπουργός, γιατί σας είδα και πολύ αισιόδοξο και να είναι για μία ακόμη φορά μπροστάρες το Πανεπιστήμιο στην ανάπτυξη της Δυτικής Μακεδονίας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή σας συνέχεια.